Κύριε Νομάρχη Εύρου, κύριε Πρέσβη, εκλεκτοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Φώτος Πιτάζης και είμαι ο Διευθύνος Σύμβουλος της δικηγορικής εταιρείας Φώτος Πιτάζης και Συνεργάτες, καθώς και σύμβουλος της εταιρείας Fine Life Financial. Η εταιρεία μας τα τελευταία χρόνια καθοδηγεί και αντιπροσωπεύει επενδυτές από όλο τον κόσμο, οι οποίοι επενδύουν στην Κύπρο, στην Ελλάδα, στις περισσότερες χώρες των Βαλκανίων, αλλά και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Περισσότερο αντιπροσωπεύουμε επενδυτές οι οποίοι επενδύουν στον κτηματικό, χρηματοοικονομικό τομέα, αλλά και στον τομέα της ενέργειας. Κάτω από τη σκιά της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης, που όλοι ευελπιστούμε ότι βρίσκεται αυτή τη στιγμή προς το τέλος της, αισθανθήκαμε την ανάγκη, αλλά ήταν και καθήκον μας, να προσπαθήσουμε να βρούμε νέες, καλύτερες, πιο ασφαλείς και πιο φιλόξενες αγορές για τους πελάτες μας. Η προσωπική μας σχέση με τον νομό Εύρου ξεκίνησε μετά από προτροπή του στενού μου φίλου και συνεργάτη, κ. Γιώργου Μελά, να επισκεφτώ τον Εύρο και να εξετάσω προσωπικά τις επενδυτικές προοπτικές για τους πελάτες μου. Κατά τις επισκέψεις μου στον νομό, επιπρόσθετα, μου εδόθηκε μια ευκαιρία να γνωρίσω και προσωπικά τον νομάρχη Εύρου, τον κύριο Νίκο Σεμπουνίδη, ο οποίος μας προσέφερε σπάνια φιλοξενία σε όλες μας τις επισκέψεις, και εμένα προσωπικά, αλλά και στους επενδυτές οι οποίοι πήγαν για να επενδύσουν στον Εύρο. Η εξυπηρέτηση του ήταν καταπληκτική, όπως έχω πει, και ήταν στη διάθεσή μας όσες φορές είχαμε πάει, όλες οι αρχές του νομού, για οποιοδήποτε πρόβλημα είχαμε και για οτιδήποτε θέλαμε. Δεν αργήσαμε να αντιληφθούμε τις τεράστιες προοπτικές για επενδύσεις σε αυτόν τον νομό, που έχει σαν ναυαρχίδα του το νησί της Σαμοθράκης, έναν από τα ομορφότερα νησιά που έχουμε δει ποτέ στη ζωή μας. Δεν αργήσαμε να συμμεριστούμε το όραμα αυτού του ανθρώπου για την εξέλιξη και την ανάπτυξη του νομού του. Επιπρόσθετα, και σαν Κύπριους, μας συγκίνησε και το εξής γεγονός, ότι σε όλα μας τα ταξίδια με τον αγαπητό φίλο τον Γιώργο τον Μελά, η Αλεξανδρούπολη ήταν η πρώτη και η μοναδική πόλη στην οποία είχαμε δει ότι στην είσοδο και στην έξοδο είχε σημαία της φλαβωμένης Κύπρου, διχοτομημένης, και το δεν ξεχνώ, και μπροστά και πίσω. Ευχαριστούμε λίγο. Ορισμένα από τα θέματα τα οποία οι επενδυτές οι οποίοι επισκέφτηκαν μέχρι στιγμής την Αλεξανδρούπολη και γενικότερα των νομών, τα οποία έχουν βρει ιδιαίτερα ενδιαφέροντα για να προχωρήσουν σε επενδύσεις και έχουν προχωρήσει, είναι καταρχήν η επικείμενη κατασκευή του αγωγού Μπουρκάς Αλεξανδρούπολης, η οποία και θα αλλάξει δραματικά τα επιχειρηματικά δεδομένα της περιοχής. Οι συγκριτικά ακόμα χαμηλές τιμές των ακινήτων, οι οποίες είναι εξαιρετικά ελκυστικές, σε συνδυασμό με τη φανταστική φυσική ομορφιά και τις προοπτικές ανάπτυξης. Η δανειοδότηση από τράπεζες, που είναι συγκριτικά πολύ πιο εύκολη από την εδώ. Τα λιμάνια, το λιμάνι, το αεροδρόμιο. Και επιπρόσθετα, κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερα σημαντικό, η δυνατότητα χρηματοδότησης σε ιδιωτικές επενδύσεις από ευρωπαϊκά κονδύλια που φτάνουν μέχρι το 50%. Φυσικά πάντα αναλόγως της επένδυσης. Και το πιο σημαντικό, το πλέον σημαντικό, είναι η διάθεση των τοπικών ειδικά αρχών να βοηθήσουν και να προωθήσουν νέους επιχειρηματίες και νέους επενδυτές στην περιοχή. Η βοήθεια η οποία παίρνουμε είναι άνευ προηγουμένου, είναι κάτι το οποίο δεν έχουμε δει πουθενά. Έχουμε προχωρήσει σε επενδύσεις οπουδήποτε στον κόσμο. Ήδη αρκετοί συνεργάτες μας έχουν προχωρήσει σε σοβαρές επενδύσεις στον νομό, με πιο σημαντική την επενδυτική δραστηριότητα που έχει αναπτύξει η πολύ γνωστή διακεκριμένη εταιρεία Giovanni Developers, με τον διευθύνοντα σύμβουλο κύριο Χριστάκη Giovanni, που αυτή τη στιγμή έχουν ξεκινήσει μια σειρά από πάρα πολύ σοβαρές επενδύσεις στον νομό. Η εταιρεία μας έχει σαν πρώτο μέλημα την νομική στήριξη και κατοχύρωση των ανθρώπων που επενδύουν στον νομό Εύρου. Ταυτόχρονα όμως έχουμε και την ευθύνη να συστήσουμε στον νομό Εύρου τους κατάλληλους και πιο σωστούς επενδυτές.
ούτως ώστε να μας βγάλουν διάσπροπρόσωπους. Ευχαριστούμε τον νομό Εύρου και ιδιαίτερα τον νομάρχη για την εμπιστοσύνη την οποία μας έχουν δείξει σαν εταιρεία. Κλείνοντας, για να μην σας κουράσω, θα ήθελα να συγχαρώ τον Γιώργο τον Μελά, τον οραματιστή, τον φίλο τον Νίκο τον Ζαμπονίδη, τον οραματιστή, όλη την νομαρχία Εύρου για αυτή την τεράστια προσπάθεια που κάνουν. Κάτι το οποίο θα πραγματικά, από ό,τι βλέπω υπάρχουν αρκετοί επιχειρηματίες εδώ και πραγματικά αυτό θα μπορούσε να αποτελέσει παράδειγμα προς μίμηση, όχι μόνο για άλλους νομούς στην Ελλάδα, αλλά και για εμάς εδώ στην Κύπρο. Η προσπάθεια που κάνει αυτή τη στιγμή η νομαρχία Εύρου και με όλες αυτές τις παρουσιάσεις που κάνει στην αυτή που κάνει σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ξανά συγχαρητήρια στον Νίκο Ζαμπονίδη και στον Γιώργο Μελά.